Το αρχείο 2. Δεν υπήρχε στην κασέτα. Ούτε γραμμένο. Ούτε αριθμημένο. Κι όμως, το κασετόφωνο έδειξε 02. Έπαιξε μόνο για 17 δευτερόλεπτα. Ήχος σαν παλμικός κώδικας. Και μετά, μία φράση. Αν ακούς αυτό, τότε ήδη άκουσες τα υπόλοιπα. Έπειτα, σταμάτα να ψάχνεις. Δεν θα σου αρέσει αυτό που θυμάσαι. Η κασέτα δεν σταμάτησε. Διαλύθηκε. Όχι κατεστραμμένη. Σαν να μην υπήρξε ποτέ. Κι όμως, εγώ θυμάμαι κάθε λέξη.